στο Βοσκοτεστή.gr εδώ. Ξέρω ότι δεν είμαι ίδιος με τη φωτογραφία. Αλλά κουραστικά και μπλιάζει και ούτε φορά το γερό. Παράλληλα που είναι. Λοιπόν, και αυτό είναι το καινούργιο μου ποδήλατο. Ναι. Επίσης θέλω να μου πείτε, ας το τσίκι του. Θέλω να μου πείτε τα σχόλια, αν το δει κανείς το βίντεο, Θα το δει ένα σίγουρα. εάν είναι αυτά καλά τα φρένα ή τα δυσκόφρενα πιο καλά. Πράγμα που δεν έχει δυσκόφρενο πάνω. Φακό, αντανακλαστικό. Κύριε κάμεραμαν, να δείξουμε και πίσω τα αντανακλαστικά με το φως. Ένα φως εδώ, αντανακλαστικό. Το τάκι. Έχω 6 ταχύτητες. Αφήνεις τις κάρτες πάνω στο βίντεο να μην σας κλαίει. Να, κλαίει. Ναι, από εδώ είναι οι ταχύτητες. Είναι για βουνά αυτό το ποδήλατο, αλλά εγώ το χρησιμοποιώ στο δρόμο. Ασφάλτο. Το Σασμάν δουλεύει με ελαττήρια και έχει και κόκκινα γρανάζια. Να δώσω τα κόκκινα γρανάζια του Σασμάν. Λοιπόν, το ξέρω ότι δεν θα είναι καλό. Καλή η ανάλυση του βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Το κουδουνάκι. I love my bike. I love my bike. Και τώρα να κάνω μια βόλτα. Τώρα κυρίες και κύριοι, Θα δείξω πρώτα να εδώ τσακίζετε. Τελειώνουμε. Και ναι, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe και να μου πείτε και στα σχόλια αν είναι καλά αυτά τα φρένα και όταν ξαναπάρω καινούργιο ποδήλατο να πάρω με δυσκόφρενα. Ένα like και ένα comment να το κάνετε. Και γράψτε κάτω στα σχόλια ποιος είναι ο κάμεραμαν. Και γεια σας! Πρώτα απ' όλα έχουμε 3 επιλογές. Γεια σας.